Τσίπουρο ή μπύρα μετά από την πεζοπορία? Μπύρα, τσίπουρο. Τσιπουρόμπυρο. Τσίπουρο. Λοιπόν, Κοίτα, πίνεις μια μπύρα με το που τελειώσει η πεζοπορία και μέχρι να την πιείς έχεις παραγγείλει τσίπουρο και τσουγκράς για να τσουγκρίσεις. Αυτό. Και να ξεκινήσεις Ηλεκτρολίτες Πολύ σωστά. και φρούτο. Έτσι. φυσικό νερό πηγής, ό,τι καλύτερο εδώ, εμένα. Ποιο είναι το πιο TTHG πράγμα που έχει γίνει ποτέ σε μια εκδρομή, Αντρέα? Θα απαντήσεις και εσύ να σου πρώτος. Σκέφτομαι. Ναι. Είναι τόσα πολλά. TTHG πράγμα που έχει γίνει ποτέ σε εκδρομή. Τι είναι το TTHG πράγμα τελικά? Είναι, δεν ξέρω αν... Είναι βαθιά φιλοσοφικό αυτό το Είναι podcast. βαθιά φιλοσοφικό, ναι. Δεν είναι podcast, είναι... Fireball! Σε εκδρομές σε οποίες ερχόμαστε σε επαφή με την τοπική κοινότητα, ότι αμέσως λένε ποιοι είναι αυτοί που ήρθαν εδώ πέρα, γιατί κάπως μας γνωρίζουν όλοι, είμαστε την εκδρομή, και λένε τα παιδιά την εκδρομή. Στο Πήλιο που έχουμε πάει, στην Ικαρία, στο χωριό, όλοι μας περιμένουν κάθε χρόνο να επιστρέψουν εκεί πέρα, στα καταφύγια. Ναι. Κάπως είναι, για μένα είναι αυτό το TTHG πράγμα, ότι πάμε και αφήνουμε το θετικό μας αποτύπωμα. Για μένα ένα από τα πιο TTHG πράγματα που έχουν συμβεί είναι αυτό που βασικά το είπε και ο Γιάννης πριν. Είναι αυτό που πήγαμε πρωτομαγιά στον Ταγέτο και χιόνισε. Τι είναι το TTHG για εσάς, με μία λέξη? Beyond φέτα, μία λέξη όμως. Μαζί, χωρίς κενό. Καλό. Εγώ θα πω παρέα. Τόσο απλά. Καλό. Χαβαλές. Όντως χαβαλές. Αληθινός. Αληθινό, True χαβαλές. true. Αυτό που λένε Για σένα, Γιάννη. Αυτό που λένε και οι ξένοι, authentic. Για μένα είναι χαβάλες. μία λέξη, μία λέξη. Authentic χαβάλες. Για σένα. Εξερεύνηση. Εσωτερική και εξωτερική. Mental εξερεύνηση όμως. Mental ή physical εξερεύνηση. Και τα Και δύο. τα δύο, όλα. δύο σε ένα. Είπε τη σωστή λέξη, κατάλαβες, εμείς είπαμε Έτσι. παρέα. Ξερευνάς με τα πόδια, ξερευνάς με τα μάτια, με το μυαλό, με όλες Πόσο τις λέει, αισθήσεις. Πόσο λίγοι είμαστε. Είμαστε μονοδιάστατοι. Ναι. Εγώ θα πω όμορφα τοπία, μια λέξη. Καλό. Τα το κάνεις, Ναι, κόβεις το. είναι όμορφα Εντάξει. τοπία, μια λέξη. Κι άμα δεν ήταν αυτή, αλλά έτσι, οκ. Σίγουρα είναι η παρέα που είπα πριν. Σίγουρα 100% είναι η παρέα. Είναι το νούμερο ένα. Και τρίτο, αποσύνδεση. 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 Αποσύνδεση από την πόλη και τα κινητά, αλλά σύνδεση. Ναι, με τα αποσύνδεση από την Αποσύνδεση καθημερινότητα. μόνο μου και Είναι τα μια πλήρης σύνδεση. αποσύνδεση από την καθημερινότητα. Μία λέξη. Πρέπει να ξεκινήσουμε να κάνουμε εκδρομές για ανθρώπους που μένουν στο βουνό και να τους φέρνουμε στην πόλη. Πολύ καλό. Ναι. Ξέρουμε πολλούς τέτοιους. Να είναι connecting Χρειάζεται Connecting πιστεύεις, people. για κάποιους. Connecting Nokia. Περίμενε, πριν γίνει αυτό. Ταν. Μία τοποθέτηση προϊόντος. Ταν. Θες να διαφημιστεί και το δικό σου προϊόν? Γιάννη, Τι δεν μας είναι. θα πιεις και εσύ μια μπύριτσα μαζί μας, μεσημεριάτικα. Εννοείται μεσημέρι μπύρα. Ό,τι με χαρακτηρίζει. Το καλύτερο. Για πέμπτη μεσημέρι, να πιω μια πυρίτσα. Θα τις ανοίξεις τώρα ή να κάνω μια ερώτηση πρώτα? Νιώθω ότι υπάρχει ένα passive aggressiveness στον τόνο σου, οπότε μάλλον θα τις ανοίξω τώρα. Θα το διακρίνεις. Σωστά το διέκρινα. Yeah. Beyond φέτα. Always. Γιάννη, Γιάννη. Γεια μας, Γιάννη. Γεια μας. δεν είπαμε ότι πρώτα θα κάνεις την ερώτηση και μετά Τσουγκρίσουμε, ρε τσουγκράμε. φίλε. Είπες Έτσι πρώτα είναι. την ερώτηση. Τσουγκράμε. Ναι. Ποια εκδρομή θα πρότεινες σε κάποιον που έρχεται πρώτη φορά? Πολύ καλή ερώτηση. Σε κάποιον που έρχεται για πρώτη φορά. Εγώ θα έλεγα και spring break τώρα που το κάναμε πρώτη φορά. Καλό. Ναι. Μανιτάρια. Τα μανιτάρια είναι μια πολύ inclusive και εύκολη εκδρομή. Γεια μας. Είδες. Magnifique. Τι ωραία που την πήρα. Πόσο πιθανόν είναι να έρθει κάποιος solo και να φύγει με καινούργια παρέα? Πάρα πολύ. Εντάξει. Cheers. Γεια μας. Γεια μας. Α, είπαμε είναι το γρήγορο, Εντάξει, Είναι το γρήγορο. Γρήγορα πάτησα. Μανιτάρια και τέτοια. Είπαμε το πάμε ξανά. Είναι το μόνο σίγουρο, έτσι. Λοιπόν, Γιάννη, ποια είναι η πιο δεν το πιστεύω ότι είμαι εδώ στιγμή? Κορυφή Ολύμπου. Ναι! Κορυφή Ολύμπου. Φίλε, ναι! Κι εγώ αυτό θα έλεγα.
Θέλω να πω. Βασικά, sorry, να το κάνω λίγο ένα τέτοιο. Γιατί είναι κορυφαίο Λίμπου, αλλά το βράδυ που φτάνουμε, το πρώτο βράδυ στο καταφύγιο του Αποστολίδη, που ανεβαίνουμε καμιά φορά και πάμε στην Τούμπα, όχι στην Τούμπα, στο Προφητηλία πάνω και βλέπουμε Ηλιο Βασίλειο με Προφητηλία. Αυτό για μένα είναι περισσότερο τέτοιο moment. Καλό, ναι, γιατί έχει περπατήσει και πολύ. Ναι, και φτάνει και είσαι σε φάση. Δεν παίζει να ξανανεύω τώρα, να ανέβω μέχρι εκεί πέρα πάνω το κλεισάκι. Ανεβαίνει όμω το κλεισάκι, βρίζει το Γιάννη και το Θέμη μέχρι να φτάσει και όταν φτάσει σε φάση no way. Και σου βγάζει μια τελευταία ο Θέμης εκεί πάνω, χωρίς να τη θυμάσαι για πάντα. Forever memories. Λοιπόν, για μένα που με ρωτήσατε, τη στιγμή που ξαπλώνεις μες στο iglu και είσαι έτοιμος να κοιμηθείς και λες πώς βρέθηκα εγώ εδώ ρε φίλε. Δηλαδή μέχρι τη στιγμή κάπως χτίζεις, πιάνεις κτλ. Αλλά τη στιγμή που ξαπλώνεις και είσαι μέσα και δεν πρέπει να κουνηθείς λες Πολύ καλό. τι θα συμβεί τώρα. Και μετά μία ακόμα γιατί δεν μπορώ να αφήσω την Ικαρία απ' έξω. Η στιγμή που πάει το ξυπνητήρι σου οποιοδήποτε πρωί στην Ικαρία και λες αποκλείεται να είναι κιόλας η ώρα να σηκωθώ. Wow! Ξενυχτάμε λίγο. Survival camp. Λοιπόν, κάνετε και εταιρικά team building ή μόνο εκδρομές για παρέες? Κάνουμε και εταιρικά team building, είναι το καινούριο μας hype. Μας αρέσει πάρα πολύ. Όσες εργασίες έχουμε κάνει πέρασαν πολύ καλά τα παιδιά από ό,τι μας είπαν, οπότε είναι κάτι που αναπτύσσουμε κι εμείς, μας ενδιαφέρει πολύ. Μπράβο. Cheers! Άντε, γεια μας. Χωρίς κάρτες τώρα και τέτοια. Τελευταία μία ερώτηση ο καθένας. Ωραία. Πάμε. Λοιπόν, καλύτερο moment σε τελευταία The Thing About Greece εκδρομή. Πάμε. Γιάννη. Το wine taste που κάναμε την Πρωτομαγιά. Παρόλο που δεν πίνω, φανταστείτε. Τρομερά πράγματα μάθαμε και τρομερά κρασιά δοκιμάσαμε και πολύ ωραίο το vibe, πολύ ωραίος ο χώρος και ο οικοδεσπότης μας εκεί ο Πέρης, τον ευχαριστούμε. Κοίταξε, κάθε φορά που λέμε για moments, εμένα πάει το μυαλό μου στο χιόνι. Δεν ξέρω το καταλάβατε. Υπήρχε στιγμή στο backcountry expedition που κάνουμε την εκδρομή το Ρηβατικό, που είναι ομίχλη, χιονίζει, είναι μάπα και ξαφνικά περνά στα σύννεφα, ανοίγει ο ουρανός, βγαίνει ένας ήλιος, ήταν σαν να μας είπε καλώς ήρθατε, ανοίγω για σας, φάτε όλες τις κούδρες, καλά περάστε. Οπότε, πώς μπορείς ρε φίλε να αντιμετωπίσεις αυτό, να έρθεις ενάντια? Ναι, όχι εντάξει. Είναι λίγο δικό μου περίεργο. Και εμένα, επειδή με ρωτήσατε, το πιο δυνατό moment που είχα πρόσφατα σε εκδρομή μας ήταν στα Igloo. Ήταν τη στιγμή που έχουμε τελειώσει να φτιάχνουμε τα Igloo μας και έχουμε αράξει στη φωτιά που έχουμε βάλει στο λάκκο ανάμεσα στα δύο Igloo και καθόμαστε πλέον και απλά ζεσταίνουμε λίγο τα ποδεράκια μας και τα χεράκια μας και πίνουμε λίγο τσιπουράκι και απλά συζητάμε και απλά καθόμαστε και απλά υπάρχουμε. Και ήταν για μένα το πιο ωραίο moment από τον πρόσφατο καιρό. Ποιο είναι το αγαπημένο σου μέρος σε εκδρομή που πάμε για να φωτογραφίσεις και να βγάλεις βίντεο? Καλό. Αγαπημένο μέρος να τραβήξω βίντεο και να φωτογραφίσω. Μπορεί να είναι και δύο διαφορετικά. Σίγουρα η Ικαρία. Σίγουρα η Ικαρία. Βγάζει πολύ. Έχει τα χρώματα και το sunset και το sunrise και γενικά όλα είναι φανταστικό το τοπίο. Η πέτρα, η θάλασσα, η πρασινάδα, έχει τα πάντα. Χρωματικά είναι φανταστικό. Και αν έπρεπε να προσθέσω άλλο ένα, θα έλεγα στα χιόνια, θα έλεγα στα Igloo. Ποια δραστηριότητα / extreme sport θα ήθελες να δοκιμάσεις σε μια εκδρομή του The Thing About Greece? Ελεύθερη πτώση παραπέντε, κάτι να πετάμε. Κάπου να πετάξουμε. Όχι, εντάξει, το ακούω. Ωραία θα ήταν, πλάκα. Να πετάξουμε. Ναι. Καλό, το κρατάμε. Λέτε, το κρατάμε. Κάνουμε αυτό. Πείτε μου ένα πράγμα το οποίο μάθατε μέσα από τις εκδρομές που κάνουμε στο The Thing About Greece, που δεν το γνωρίζετε, είτε αυτό είναι δραστηριότητα, είναι κάποιο ιστορικό γεγονός, κάποια τοποθεσία που δεν ξέρω ότι υπάρχει. Τι είναι αυτό, ρε παιδί μου? Εγώ έμαθα πρόσφατα παραπάνω για τα κρασιά, για τα οποία μπορώ να πω ότι είμαι παντελώς άσχετος. Οπότε ήταν το πρώτο βήμα για μένα και μου άρεσε πάρα πολύ. Έχω μάθει να συλλέγω με ασφάλεια 6 είδη μανιταριών όλα αυτά τα χρόνια, που είμαι απόλυτα 100% βέβαιος ότι τα αναγνωρίζω και τα ξέρω.
στο μαντάρο κυνήγι μας. Κάθε θα ρωτήσουμε για κάποιον ακόμα. Είμαι ξύπνος, παιδιά, καραντί. Κολλάκια. Κανθαρέλα, αμανίτα. Τώρα δεν βαριέσαι, μωρέ, πάρτε και τα δύο. Πάμε στο ίδιο καλάθι να δούμε. Για τη γαλιά θα γίνουν. Έχεις μάθει σερφ. Έχω μάθει σερφ. Μου αρέσει πάρα πολύ. Έχεις κάνει σερφ. Είχα κάνει σερφ και ξεκίνησα να κάνω την εκδρομή μας, σωστά. Ναι. Καλά, έχω μάθει και αυτό σχετικό. Το μανταρί πρώτα ξέρω πιο καλά. Τσουλάς. Τσουλάμε. Έμαθα να μην φοβάμαι τόσο τα ύψη. Αν το λες ότι έμαθα. Αλλά την πρώτη φορά που ήμουν στο λαιμό του Ολύμπου έτρεμα τα πόδια μου και δεν μπορούσα να κοιτάξω κάτω και τώρα πηγαίνω στον Όλυμπο και λέω σε άλλους «Έλα ρε, τι φοβάσαι, σιγά το πράγμα να μου χέστη». Και από μέσα μου ξέρεις έρθει εκείνη τη φορά που ήμασταν μαζί και μου λες «Κάτω την κάμερα να κάνεις βίντεο, να βλέπω τον τρόμο στα μάτια σου». Οπότε σίγουρα έχω μάθει να ξεπερνάω κάποιους φόβους. Yeah. Κάνω μια ακόμη ερώτηση στο Θέμη. Πάμε. Α, ή θες να κάνεις? Όχι, δεν έχω. Έχω μια έτοιμη. Πες. Ποια είναι η πρώτη TAG εκδρομή που θα έρθει, βέβαια, σαν συμμετέχον όμως, όχι να διοργανώνεις κτλ. Που θα φέρεις τις κόρες σου? Αχ, πραγματικά κάθε εκδρομή που βάζουμε στο calendar, νομίζω, λέω μέσα μου, ότι σε αυτή την εκδρομή θα φέρω και τις μικρές. Αλλά ακόμα δεν είναι έτοιμες για το συγκεκριμένο, για το κάθε συγκεκριμένο ας πούμε, αλλά σύντομα νομίζω ότι θα έρθει η ώρα. Ελπίζω να είναι φέτος στα μανιτάρια, να σου πω την αλήθεια. Καλό. Και από τα μανιτάρια και μετά να μπορώ να τις φέρνω πιο συχνά. Θες να ρωτήσεις κάτι άλλο? Θέλω να ρωτήσω πού είναι η επόμενη μπύρα. Yes! In front of you. So, yes! Yes. Cheers.